Όχι, 21, έπρεπε 29. Τελείωσε. Τα λεφτά. Όχι, όχι. Τα λεφτά. Στα 10, στα 10. You're not MK, bro. Εδώ γαμάει Κρίστο την Κόκο. Εσύ, ηγέτης, εσύ. Ω, disrespect. Δεν είσαι MK, ρε, δεν είσαι MK. Ούτε είσαι MK. Δεν είσαι MK. Εξελίχθηκε. Θα μιλήσει στο γήπεδο. Στο γήπεδο, ωραία. Μια δήλωση. Νικά 2-0. Ωραία. Μέσα. Δεν είσαι MK, ρε. Εγώ αυτό που το πιάνει την μπάλα. Disrespect. Κάνεις και μάλα. Παίξεις μια φορά. Τσιράκι μου πάει να πιάσει την μπάλα τώρα. Το τσιράκι μου. Μια δήλωση. Η τσιράκι μου θα το γαμίσα. Αν να το αφήσω να κερδίσει. Έκανε δηλώσεις. Ο Chris μιλάει στο γήπεδο. Κάτι για γαμόμενους άξιο. Μέσα. Οπα! Άμα το εδώ δεν μετράει. And one! Κώστα, χάσει. Hey! Disrespect! 5-0. Σενταλά. Get out the goal. Get out the goal. Get out the goal, man. 5 points. Sentala. Σενταλά. Because you're talking so much, take this. Take it. Take the gift. Take the L. Take the gift. Με την μπούτσα. Ωραία, πάμε μου. I am MK. MK, come on and play with me. You know that? Ωραίο σχολείο εσύ το χτίσατε, ρε. Σούτα ρε μωρή πουτάνα. MK, bro. Hey, Kid J, Christian Γιούσκα. Kid J. Kid G. Christian Γιούσκα, εδώ. Ο νέος MK. Cala a boca. Cala a boca. Cala a boca. You're talking so much. You are talking so much. Cala a boca. Cala a boca. Cala a boca! Where did you play, bro? You cala a boca! Λίγο αμέσως μάλακα. Shut your mouth. Cala a boca. Cala a boca, σου λέω. Ξέρεις με τις άτομα του Μαρσελά. BCC, μάγκες. Ρακ, άμα το βλέπεις αυτό το βίντεο, πάρε εδώ τον Big Coco στο BCC. Είναι trapper. Καλαμπόκα! No way, bro. Respect. Come on. You're not trying to play defense, bro. Travel. Τα post moves. Μέσα είναι. In your face, bitch. Hey! Senta lá.
Σενταλά! 5-0, Σενταλά! Έλα, Σενταλά, καλά μπόκα. Get off the court, man. What did you say? Τι εκδήλωση είπε? Τι δηλώση είπε? Θα σε γαμίσει, είπε. Θα με γαμίσει. Μια δήλωση. Πάμε, Σενταλά! Πάμε, κάνα και το γάμισο. Because you lose, Bikoko, take this gift. Take it. Because you're taking so much. Δεν έχει μάθει να χάνει, ρε. Σταμάτησε τα αγγλικά, είπες. Δεν θα έρθει δημοτικό. GK. Μια χρονιά πήγαινα, ρε. I'm GK. Μια δήλωση GK. GK. I want you, bitch. 1v1. To play with you. One for coming Greece in a year Achaïas. Okay. GK, Γιούσκα Κριστιαν, respect. I'm a Kerala player. You are gonna see what is real basketball. Okay, bro. No, that's TikTok, thanks. Σήμερα τον είχαμε 4-0, σας σε 4 με τον γάμο του. Be the big guys, be the big. Πω. Είμαι και κρύος, Put away! Respect. Ωραία κίνηση. Όχι ρε φίλε. Ω, σε τραβήξει. Μαθαίνει. Ένα. Prime Fournier, εδώ. Τι κάνει? Ρόζο, πήγαινε πίσω. Indiana with it. Halliburton. He'll take it. He'll backpedal a three for the Downtown! Πάει Χαλιμπέρτον. Ρίξου στο κεφάλι την μπάλα. Μεταξύ του Δαβίδ και του Γοριάς. Τι είναι το πρωτάθλημα, πίστη του στο Θεό. Δείξου το ευρώ. Εδώ, από εκεί. Κυρίως άρα μάλα. 2 ευρώ. Ω! And one! Όχι! Καμίσο ρε μαλάκα. Μάγκες, δεν είναι WWE εδώ. Ω, το μπάσαμε. Αλήθεια. Το disrespect. Το είχε σε βίντεο. 3-3. Αυτό μου κάνει, αλλά δεν Δεν χρειάζεται, ρε. Πω, εμπειρία. Flashback. End of flashback. Το θυμίζει λίγο Big Mitch, τα αδέρφια Mitch. Θα το γαμίσω, θα το γαμίσω. Ω, MK, GK, Γιούσκα Κριστιαν. Hey, where are you going? Το πήρε 2 φορές στο κεφάλι. Και μια τρίτη. And one. Όσοι ρε, μέτρα. Τι κάνει
Έλα! Μάγες αυτό μην καπνίστε. Άρα, έχω και το ζωτόνι εδώ. Φύγε πίσω, πιο πίσω. Οκ, φίλε. Εντάξει, θα σε πιέσω. Θα σε πιέσω. Όχι ρε μάλακα! Όπα! Σέντα! Εδώ ο Μπικόκο, του πίνει το νερό επειδή νευρίασε. Του το άδειασε. Μια δήλωση για το παιχνίδι. Μια δήλωση. Είναι τσιράκι μου να τον κερδίσω και στο μπάσκετ. Εντάξει. Δεν μπορείς και σε όλα. Μια δήλωση, φίλε, μια δήλωση. Να δηλώσει. Έτσι. Respect. Εδώ, κοίτα, εδώ ξεκινάνε όλα. Ο Φώτσης κάτι λέει στον Τεόντοσιτς. Εδώ ξεκινάνε όλα. Εδώ ξεκινάει η σύραξη. Δουλειά από τον Τεόντοσιτς. Φτύσιμο από τον Φώτση. Επιτίθεται τώρα ο Φώτσης, τον χτυπάει. Προσπαθούν να μπουν στη μέση άλλοι. Τρεις παίκτες των Σέρβων μετά προσπαθούν να χτυπήσουν τον Φώτση. Ο Διαμαντίδης επιχειρεί να τον σταματήσει. Ο Κέσσερ τα βάζει με το Ζήση. Ο Σοφοκ. Ωραία μπλούζα, φίλε. Πάλι είχαμε. Δεν είχα 4-0, βάζω το πέμπτο που λέει «Super foul, πάμε πάλι, πάμε πάλι». Και το ξανά βάζα. Take this gift. Αυτό δεν ήταν foul. Because you are talking so much, take this gift. Μα δεν καταλαβαίνεις τι λες. Δεν τα καταλαβαίνεις αυτά. Take this Τα gift. έχεις δει στο TikTok και πιστεύεις ότι κάτι λες τώρα. Take the L. Και δεν ξέρεις καν τι σημαίνει. Lose είναι αυτό, lose. Αυτό που έχασες, βλάκα, lose, έχασες. Αυτό σημαίνει. Όχι. Πάμε πάλι. Όχι, δεν παίζει άλλο. τώρα. Δεν παίζει άλλο. Έλα τώρα μου. Θα ρίξουμε ένα 6-0. Δεν παίζεται άλλο, Χωρίς βίντεο, χωρίς βίντεο. Δεν θα το βάλουμε και αυτό στο βίντεο, είπαμε, εντάξει. Πονάνε τα μάτια μας με αυτό που βλέπουμε εδώ. Καλά, εντάξει. Φάουλ. Έλα μάλακα. Πάνω τα χέρια. Τι φόρε Φάουλ. μάλακα. Εδώ. Έκανε τσάνς ο Μπικόκο και τον νίκησε. Καθαρό φάουλ. Τι βολή ρε βλάκα. Τέλειωσε τώρα. Κοίτα το δεκόρ, πες του. Πρέπει να παίξεις 5 λεπτά έξω. 4-2. Όπα, όχι τέτοια. Κοιτά του ρε μαλάκα. Πάμε παίξε. Θα το δείξουμε τρίποντο. Όχι, θα καείς. Παίξε να συγκλέψω. Στον μπούτσο. End one. Respect. Το κλάτς. Δεν στο έρχομαι, κολόνι. Έτσι θα πάμε μέχρι αύριο, Σ' ακούμπησα. Ήταν να σου κάνω φάουλ. Μ' ακούμπησε. πλάτη. Το βίντεο, δείξε βίντεο. Μ' ακουμπάς, Κάνω challenge. Κάνε Μ' challenge. ακουμπάς την Δεν το πλάτη. κέρδισα το challenge. Μ' ακουμπάς Για την κάνε πλάτη. challenge. Μ' ακουμπάς όλο στην πλάτη, αυτό είπες. Όχι, για κάνε challenge, τώρα δεν Δείξω, γίνεται. δείξω. Μ' ακουμπάς κάτι. Μ' ακουμπάς την πλάτη, το ξέρεις. Το ξέρεις, Give me the ball. το είπες ρε μαλάκα. Give me the ball. Προχώρα, το ξέρεις ρε μαλάκα. Give me the ball. Θα μίσω, το ξέρεις είναι φάουλ. Σούταρ, όχι μπάλα. Μαλάκα, ξέρεις, μαλάκα. Θα μίσω, ρε. Μαλάκα, μ' ακουμπάει τέρμα, το ξέρει. Μιλάει μπάλα. Καθαρό φάουλ το χρόνο. Σαν τα λάμ. Τίποτα. Δύο φορές με βάζεις. Δες το βίντεο. Κάνε challenge. Challenge. Άμα το χάσεις έχω βολή. Όχι, δεν υπάρχει, εγώ πήρα βολή. Πήρα βολή. Έλα φαίνεται το Προβολή. ξέρετε τι κάνει φάουλ. Σε παίρνει μόνος σου, ρε.
Στην προσπάθεια. Ράκα! Τι κάνω ρε μαλάκα! Όχι! Βγάζω πλάκα, δέσω. Σαν να σου κάνω το ψεύτικο εννοεί. Φάω τώρα. Αν και το βάλει θα το γαμίσω, μα δεν είναι... Μαλάκα δεν είναι μπάλα, το ξέρεις. Μιλάει μπάλα, φίλε. Εγώ αυτό ξέρω. Μιλάει μπάλα, φίλε. Τι ποντό έβαλα ρε μαλάκα. Έκανε και σταυρό στη μάνα του, ρε. Σε όλο το μάτσο έμακα δεν μπορώ. Όχι, ορκίζεις τη μάνα του, ρε. Ορκίζεις τη μάνα σου κι εσύ. Ωραία, αφού ορκίζεις τη μάνα και αυτό σου στάρει. Η μπάλα έχει στόμα. Και το στόμα είναι το μπικόκο. Στην προσπάθεια. Σταμάτα ρε μαλάκα. Όχι, μου τράβηξε χέρι. Τι, challenge. Άσε μωρέ. Είναι street εδώ πέρα. Δεν είναι κανονικό. Μάγκες τελειώνει, θέλουμε να πάμε και σπίτια μας. Δεν ήταν ωραίο αυτό. Μπράβο τσιράκι. Το πιέζω. Τώρα ακούστηκε. Με έβγαζε από εδώ τώρα. Κάνε challenge. Πόσο σαν φέγγι. Άσε μου έτσι θα μιλήσει μπάλα. Δεν μπήκε ρε. Έλα τώρα. Μαλάκα. Τέσσερα. Είναι μαλάκα. Κύριε τώρα. Άστο φίλε. Δεν πειράζει, μου κάνει φάουλ. Τέλος Σενταλά. Στα 6. Πω. Εντουάν είναι. Τι τρίποντο. Άμα θέλει τρίποντο. Όχι. Δεν υπάρχει φάουλ. Πόδι είναι μαλάκα. Όχι. Βγάλε το όπλο από εδώ. Από μέσα δεν υπάρχει. Α, το BCC, να το. Το BCC όπλο, να το δείξουμε. Να το BCC. Βγάλε το όπλο, ρε. Το όπλο. Να το! Το βγάλε. Μαλάκα με τράβω για όλους από την πλούζα ρε μαλάκα. Εντάξει, ναι. Τον τράβηξε φάουλ. Επανάληψη. Τράβα την πλούζα ρε μαλάκα, θα πήγα από την Ήθελα να δείξω το όπλο. Στο βάρ το είδα. Καθαρές άμυνες. Καθαρές άμυνες, όχι φάουλ. Όποιο φάουλ βολή. Ναι, φάουλ βολή. Δεν Δεν πειράζει, φάουλ βολή. Φάουλ και βολή σκάσε. Φάουλ στον βολή τώρα. Αλλιώς φάουλ και κλειστά την μπάλα λέπε. Πυροβόλα. Βγάλε το όπλο από την πλάτη. Βγάλε την Το BCC. Κοιτάξτε από πού είναι από την κίτρινη εδώ, από το σπίτι του δηλαδή. Κάνε και μια τρίπλα. Έτσι. Όχι! Ένα λεπτό περίμενε. Ποιος είναι ρε? Ένα φάουλ και τώρα θα κάνει. Να το! Πάτσε! Το βαρ! Challenge! Κάνε challenge! Από εδώ θα το προβολήσω. Ακούμπησε, μπορεί να τις κάνεις. Όχι, δεν μπορεί. Βγάλε το όπλο ρε! Μαλάκα, την ακουμπήσα πριν την πιάσει. Είσαι κότα να το ρίξω από εδώ. Φύγε εδώ. Άστο να κρίσει, έλα. Respect άμα το Αν το βάλει. βάλει χαλάλι. Έλα, αγόρι Αν μου. το βάλει χαλάλι. Έλα, αγόρι μου. Μέσα είναι. Όχι! Όχι πάλι, έχεις χάσει 50. Και ένα φάουλ να δώσεις. Το έδωσε, εμπειρία. Θέλω ένα φάουλ δολο. Όχι. Τίποτα. Στο κεφάλι Ωραία, δεν βρίσκει. challenge, κάνε challenge. Κάνε challenge. Στο κεφάλι είναι μαλάκα. Challenge. Κοκό. Μαλάκα πριν καθόμαι έτσι. Μπάλα κόκο, έλα. Δείξτε το βίντεο πριν. Πέφτει με το κεφάλι του. Πριν έκανε ήσουν έτσι, κάνεις αυτό. Ήταν ο Κόκο έτσι. Φάουλ. Ωραία, από εδώ και πέρα. 5 φάουλ στον βολή, έλα. Τέλος. Δεν υπάρχει. Ναι, 5 συμπληρωμένα βολή. Να το. Δεν υπάρχει φάουλ. Τελείωσε.
Όχι ρε μαλάκα και εσείς ρωσούταν ένα τρίποντο αφού δεν το, από κάτω το βάζεις τίποτα. Κρυσούταν τρίποντο. Χέστης. Κότα. Πώς έχει αυτός, 0-8 τώρα. Κάνω εκεί. Από το παφέρω κεφάλι δεν είναι φάουλ. Εδώ δεν το έχω το χέρι μου. Εκεί κοντινό. Μα κουμπίσει είναι φάουλ, το λέω. Τι είναι αυτό, με κλέψεις κλέφτη. Πάρ' το μαλάκα, το έχεις. Πάρ' το, μαλάκα. Λοιπόν, δηλώνουμε μια ευκαιρία ο καθένας έχει. Άμα δεν λήξει, ισοπαλία. 5-4 νικάς. Δεν πειράζει. Να το τελειώσει. Δεν νικάς, δεν Πώς νικάς. έχει σημασία. Όχι, όχι, μια ευκαιρία έχει. Μια ευκαιρία ο καθένας. Μια ευκαιρία το Μια ευκαιρία. 5-4, όχι, άμα το σταματήσει. Όχι, ρε. Άσε. Άμα τελειώσει 5-5. Ωραία. Όπως καλά. Ή το λύγεις τώρα ή ποτέ. Είπε 5 ήμος, άμα βάλει 5. Όχι, δεν πει. Άμα βάλει μέσα από 5, βάλει που το κερδίζει. Τέλος. Ωραία. Όχι. Ούτε καν. Όποιος το βάλει γκολ δεν είναι. Όποιος το βάλει αυτό. Άμα δεν το βάλει κανείς ισοπαλία δεν μας νοιάζει. Λήξε τώρα, έχεις την ευκαιρία. Ωραία. Τι να πεις. Και το φάουλ είναι, το φάουλ είναι πολύ. Σπανούλης πριν δεν είσαι το δω. Σε συμφέρει αλλά άμα το φάστε μάπα. Soft, έλα Αλεξάνδρ εσύ είσαι ρε. Όπα. Ω μαλάκα την έπιασε ο πούτης. Όπα. Τέλος. Ισοπαλία. Ισοπαλία. Ωραία. 4 είναι. Θα τελειώσει. Πω, είναι άχστη ρε, δεν παίζει. Θα τελειώσει. Εγώ πιστεύω τώρα το έβαλε. Το έβαλε. Φάουλ. Μην κάνετε άλλο φάουλ, ρε. Μηδέν στα 8. 0-8, 0-9 τώρα. Ναι, με το πόδι, ρε. Μπρο, δεν έχω δει χειρότερα να βρει στη ζωή μου, ρε. Αυτό δεν μπορώ να περάσω. Είναι εδώ, 3 ώρες είναι εδώ, ρε. Ρε μαλάκα Χριστιαν. Μέσα. Πω. Εκεί. Και το σταμάτα όλη τη φορά. Βάλ' το. Ένα στα 50 έχει. My name is Φουρνιά. Ένα στα 50 έχει, για το Θεό δηλαδή. Λίξ τα γάρι μου. Γιάννη, πεις εσύ. Ναι. Όχι. 1 στα 10 αυτός. Ωραίος. Θα φάνει κράτηση. Τίποτα. Ωραίος. My name is Φουρνιά. Ναι. Μπρο, δεν είσαι στα top 10 respect moments. Top 10 respect moments. Τι τώρα ρε Ένα λεπτό έχεις πει εδώ και μια ώρα και πάλι. περιμένει η γυναίκα να με βάλεις εσύ καλά. Το περιμένει η μάνα του μισή ώρα. Το έλειξε. Μαλάκα τη γιαγιά μου. Σαταβεντζόκοφ. 0 στα 14 εδώ πέρα. Κι άλλο. Πω. Μαλάκα Χριστιαν λίξε. Δηλαδή μιλάμε τώρα, έχετε δώσει σεμινάρια μπαλοσύνης εδώ. Σενταλά. Πω πω. Λοκό. Ήταν ρε τη μίλος. Πού είσαι σε τα λά, 6-0 στα σετ, σε τα λά. Πρέπει να άρχισαν 9.30 και έχει πάει 10.30 ώρα. Δεν μπορούσα να τελειώσω ρε. Μία ώρα για να τελειώσει το παιχνίδι. Μία ώρα παιχνίδι στα Τι είναι τέννις είμαστε ρε. Μία ώρα παιχνίδι στα 5. Το γύρισαν σε τέννις. Λες και παίζει ο Τζόκοβιτς με τον Ναδάλ. Πάει στο break το παιχνίδι. Respect. Δώστε χέρια, πάντα δίνουν χέρια. Δώστε χέρια. Δεν μου έδωσε χέρι. Χέρι, έλα, δώστε τώρα. Πολύ κουρασμένο, φίλε. Δώστε χέρια. Πολύ κουρασμένο. Ρε μαλάκα, το πώς έγινε. Τι κουρασμένο ρε μαλάκα. Δώστε χέρια, έλα. Πρέπει να δώσετε. Δώστε χέρια, ρε. Δεν δίνει χέρι. Ξύλο. Όπα στη φάπα. Δεν δίνει χέρι πουτάνα. Τελευταίο κοντινό για σήμερα έχει 0 στα 13, πάει 0 στα 14. Respect. Ναι, ναι. Πω. Αφού δεν μπορεί τίποτα το γύρισε στα lay-up. Ούτε αυτό ρε.